Η αγωνία μου για αυτές τις επερχόμενες εξελίξεις στην πόλη μας με οδήγησε στην απόφαση, αντί να οργανώσω την οποιαδήποτε άλλη τελική προεκλογική εκδήλωση, όπου να μου επιτρέπεστε την έκφραση, θα σας έλεγα πόσο φοβερός και καταπληκτικός είμαι και πρέπει να με ψηφίσετε, αποφάσισα να οργανώσω αυτήν τη μία εκδήλωση για να σας μεταδώσω ακριβώς αυτό το μήνυμα. Αυτή η Αμόχωστος για μένα είναι η πρώτη μου προτεραιότητα. Αμόχωστος δεν είναι σκηνικό ταινίας. Έχουμε υποψήφιους όπως είναι ο Παύλος Γιασίδης και βεβαίως χαίρομαι που αφιερώνει μια συγκεκριμένη μέρα για μια τόσο ξεχωριστή θεματική την οποία έχουμε στην καρδιά μας. Το να μιλάς για την Αμόχωστο, και θα κρατήσω αυτό που είπε η Έλενα, δεν είναι ούτε σκηνοθεσία ούτε κάτι θεωρητικό. Είναι η καταγωγή μας, είναι εικόνες για σας και θύμησες από το παρελθόν, είναι η λαχτάρα μας να αναβιώσουμε τη μεγαλοπρέπεια της Αμοχώστου, να επιστρέψουμε και βεβαίως επιτέλους να οδηγηθούμε κοντά στην λύση του Κυπριακού, που αυτός είναι ο πρώτιστος και ο πιο σημαντικός στόχος. Παύλος ο Γιασίδης είναι ένας πιστός, πρόεδρε, υπηρέτης του κόμματος, με την καλή έννοια. Ένας πιστός συναγερμικός, ο οποίος μεστώθηκε μέσα στο κόμμα, ο οποίος σε κάθε δύσκολη εκλογική αναμετρήση ήταν και είναι δίπλα μας και αυτή τη στιγμή επιλέγει να βρίσκεται στην πρώτη γραμμή μαζί μας να δώσει μια δύσκολη μάχη. Γιατί σε αυτές τις εκλογές, κυρίες και κύριοι, πρέπει να επικρατήσει η λογική και όχι τα συνθήματα. Όντας Αμοχωστιανός και με τις ιδιαίτερες ευαισθησίες που έχεις για το θέμα της πόλης μας, θέλουμε να σου ευχηθούμε ολόψυχα καλή επιτυχία. Με συγκινεί ιδιαίτερα που ένας υποψήφιος βάζει το θέμα της Αμοχώστου με τον λέω σοβαρό και οφειλόμενο τρόπο για τη συζήτηση εν ώψη και της προεκλογικής περίοδου. Παύλο μου, λιγοστεύουν οι άνθρωποι που χρησιμοποιούν τον πολιτικό λόγο και την βαρύτητα για να προχωρήσουν πολιτικά. Ελάχιστοι έχουν κατανοήσει ή έχουν γνωρίσει τι είναι κληριδισμός. Γιατί είναι μια ολόκληρη φιλοσοφία. Αν ήμουν Βαροσιώτης, θα ήσουν μια από τις τρεις επιλογές μου, γιατί μιλάς πολιτικά και θέτεις το Βαρόσι στις προτεραιότητες σου. Κάθε επιτυχία. Και ήθελα ακριβώς να έρθω και εγώ να μοιραστώ και εγώ την αγωνία μου για την Κύπρο, για την Αμόχωστο. Θέλω να τον ευχαριστήσω πραγματικά που βάζει στο επίκεντρο την Αμόχωστο και τη λύση του Κυπριακού κατ' επέκταση σε αυτήν την προεκλογική εκστρατεία, όπου όχι μόνο το Κυπριακό αλλά και πολλά άλλα θέματα απουσιάζουν δυστυχώς. Θέλω να αναλάβω την ευθύνη και τη δέσμευση σαν υποψήφιος βουλευτής της πόλης. Να μπω στην πρώτη γραμμή για την προώθηση της πρότασης που μόλις σας εξέθεσα.